Την πύλη εξόδου των κεντρικών φυλακών μετά από 15 χρόνια πέρασε στις 11 το πρωί ο Ισοβίτης Ιερόθεος Χριστοδούλου Ρόπας, 52 ετών από τη Λέμεσο. Δόξα σου Θεός, είμαι καλά. Είμαι καλά, δόξα σου Θεός, να στην καλά, γεια σας. Η απόφαση λήφθηκε στις αρχές της βδομάδας από το Συμβούλιο Αποφυλακίσεων Επαδία λόγω καλής διαγωγής που επέδειξε κατά τη διάρκεια της κράτησής του. Το Συμβούλιο Αποφυλακίσεων Επαδία έχει δεχτεί τις θέσεις μας. Κρίθηκε ότι ο Ιερόθεος είχε άψογη συμπεριφορά καθόλου τον χρόνο της κάλυψης του στον χώρο των κεντρικών φυλακών και μας έδωσε την ευκαιρία και έχουμε μια νέα ζωή. Ο Ρόπας είχε καταδικαστεί σε ισόβια φυλάκιση από την πλειοψηφία του δικαστηρίου μαζί με άλλα δύο άτομα ως ηθικός αυτουργός για τον φόνο του Μάριου Παναγίδη που διαπράχθηκε στη Λεμεσό στις 16 Σεπτεμβρίου 1998. Από τους δύο άλλους, ο ένας αποφυλακίστηκε πρόσφατα Επαδία και ο άλλος είχε απελαθεί στην Αρμενία, όπου αποφυλακίστηκε σε σύντομο χρονικό διάστημα μετά την απέλασή του.